1-2 τεστ. Μ' ακούτε? Λαμβάνει. Για πάμε να διούμε τι θα διούμε. Και τι λέγαμε, ναι. Λοιπόν, εδώ δεν σε έχει πέσει το δέντρο, μάλλον. Κάτσε να το βάλω λίγο πιο πάνω. Να με ακούτε λίγο πιο ξεκάθαρα, ρε παιδί μου. Πιο ξεκάθαρα να ακούγομαι. Λοιπόν, πάμε. Και πάμε για τα μαθήματα off-road οδήγησης από το Στέργιο Γκόγκο, επαγγελματία ερασιτέχνη. Έχω αφήσει τον παππού, το Γάλλο, να φύγει μπροστά. Είναι επικίνδυνος, ρε φίλε. Σηκώνεται όλη την ώρα όρθιος, να πούμε, λες και πάει στο Παρίσι Ντακάρ. Και εντωμεταξύ έχει κολλήσει 7 φορές μέχρι τώρα. Τον έχω σηκώσει άλλες 4, γιατί έχει πέσει κιόλας. Και ο Γερμανός τα ίδια, αλλά του λέω, ρε μπάρμπα, άραξε τουλάχιστον κάτω να το απολαύσεις. Γιατί και κάθε βράδυ με πιάνει τη μέση και μου λέει, αμάν Στέργιο, πιάστηκε η μέση μου. Άραξε, βρε παππούλη, άραξε πάνω στο GS, σου φτιάξω και ένα τσάι, σιγά σιγά βάλε τις αναρτήσεις εκεί που ρυθμίζουν ηλεκτρονικά στο comfort και άσε τώρα τα race και τα... Βασίλης Ορφανός είναι ένας, ρε παιδί μου, ένας. Θα σας τον δείξω μετά. Δεν μπορεί να με πιάσει η κάμερα τώρα, γράφω μπροστά. Και εδώ είμαστε τώρα περίπου στα 60 χιλιόμετρα, 50 από το Kikwit. Με κατεύθυνση η Λέμπο. Θα κάνουμε ένα κύκλο. Bonjour! Γεια σου μάστορά μου, παιχταρά μου. Θα κάνουμε μία παράκαμψη, γιατί μας είπαν ότι από εδώ είναι λίγο πιο... Τέλος πάντων, ναι, δεν ξέρουμε αν γίνεται ο δρόμος αυτός. Μας έχουν πει ότι δεν γίνεται. Μας έχουν τρομοκρατήσει λιγάκι. Εδώ η γέφυρα. Άντε πέσε μέσα. Άντε χέσε μέσα. Μας έχουν τρομοκρατήσει ότι δεν γίνεται. Είπαμε θα το προσπαθήσουμε, ρε παιδί μου, γιατί έχει πολύ άμμο, λέει, και λάσπη. Το πρώτο κομμάτι είχε πολύ άμμο, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά ακόμα και η Βέσπα έβγαινε. Κουτσά στραβά πρώτη, με πολύ χοροπηδητό και κουτσό έβγαινε. Θα δούμε τώρα παρακάτω τι γίνεται. Στη χειρότερη περίπτωση φόρτωμα σε φορτηγό και άντε γεια, αλλά φορτηγό δεν βλέπω. Μια μικρή λεπτομέρεια, θα δούμε. Δεν θέλει άγχος, παιδιά. Βήμα-βήμα θα βγει. Εντάξει, τώρα αν είχαμε αυτοκίνητο θα ήταν λίγο πιο σκούρα τα πράγματα. Ο δρόμος, από ό,τι βλέπω, έχει να χρησιμοποιηθεί από αυτοκίνητο ή φορτηγό πάρα πολύ καιρό. Όλοι πηγαίνουν κατευθείαν από... Πώς το λένε, μωρέ, έχει ένα χωριό εκεί, Μάτσου Πίτσου, κάπως έτσι λέγεται. Εμείς θα κάνουμε κύκλο από το Ηλέμπο, αλλά υπάρχει και ένας άλλος δρόμος από το Κεμπέσε. Λεμπέση, κάπως έτσι λέγεται. Ο οποίος είναι χάλια, μας έχουν πει είναι χάλια, αλλά δεν έχει ποτάμια και δεν είσαι αναγκασμένος να περάσεις ποτάμια, γιατί τα μεγάλα τα φορτηγά δεν μπορούν να περάσουν το ποτάμι, είναι πολύ μικρές οι βάρκες που περνάνε, οπότε τον χρησιμοποιούν μόνο μικρά οχήματα, ίσως εδώ από τα χωριά. Bonjour, γεια σας φιλαράκια. Άρε τι τσιφτάκια είστε, ρε. Τι μαλακίες γράφει ο καθένας μέσα στο ίντερνετ, όπως και εγώ φυσικά, τις οποίες, παιδιά, δεν πρέπει να τις ακούτε για κανένα λόγο, έτσι. Βάλτε κανένα χάρτη εκεί να δείτε τα χιλιόμετρα και τις παπαριές που θα πει ο καθένας ότι με κυνηγούσανε, λέει, με μαχαίρι να με σκοτώσουνε, ή μου τα πήραν όλα, ή δεν ξέρω τι μου κάνανε, ή με βιάσανε, ή μου γρατσούνισε ο άλλος, λέει, το αυτοκίνητο. Είναι παπαριές. Και μην υπολογίζετε σε ένα ταξίδι όταν διαβάζετε τέτοια πράγματα. Εντάξει, δεν λέω τώρα να... Δες εδώ τώρα, τσιφτάκια μου, γεια σας. Τσιφτάκια, ρε. Ρε, είναι τσιφτάκια, ρε, σας λέω. Και είμαστε στο Κονγκό, έτσι, λαϊκή δημοκρατία του Κονγκό, πρωτεύουσα Κινσάσα. Δεν είμαστε τώρα πάνω κάτω. Εδώ δες. Βλέπεις κανένα τουρίστα? Εγώ βλέπω 20 μέχρι τώρα. Οι άνθρωποι είναι όχι τσιφτάκια. Δεν υπάρχει λέξη να τους χαρακτηρίσει. Και μην ακούτε τις παπαριές, γεια σας.
Καλά μιλάμε, φαίνεται στο μάτι τους ρε παιδί μου, είναι τρομοκράτες, είναι εγκληματίες οι άνθρωποι. Να, τώρα θα βγάλει ο άλλος το Καλάσνικοφ να με κυνηγήσει. Bonjour. Εδώ τα πιτσιρίκια δες τώρα, είναι έτοιμα να με λιθοβολήσουνε. Το βλέπω. Το βλέπω. Αμάν. Σάκη! Bonjour. Ρε φίλε, στάνδικα όπως ο Σάκης. Άρε Σάκη, κολόφαρδε. Τρέλα που τους πουλάς. Ωραία. Ωραία. Εδώ δες τα πιτσιρικάκια μου. Τα τσιφτάκια μου δες. Τι μαλακίες γράφει ο καθένας μέσα στο ίντερνετ επειδή είναι τζάμπα. Εντάξει, και εγώ σίγουρα γράφω μαλακίες, δεν το συζητάμε. Απλά όταν κάνετε ρε παιδί μου το σχεδιασμό του ταξιδιού, μην τα υπολογίζετε αυτά τώρα, μην τα παίρνετε και της μετρητής. Βήμα-βήμα θα γίνουν όλα, σιγά-σιγά θα δείτε, θα προσαρμοστείτε. Ειδικά για τους Έλληνες δεν παίζει θέμα, παιδιά, είμαστε ίδιοι. Χαίρομαι και λυπάμαι και χαίρομαι που το λέω, σε κάποια πράγματα φυσικά χαίρομαι που είμαστε ίδιοι. Σε κάποια άλλα λυπάμαι, εντάξει, οκ, είμαστε λίγο μαϊμουδάκια. Δεν είναι κακά τα μαϊμουδάκια, τα αγαπάω τα μαϊμουδάκια. Έχουμε αυτά τα ζώδητα ένστικτα ρε παιδί μου. Εδώ δες τώρα. Εδώ δες τώρα, Σάκη. Σάκη. Όπα και το πέταγμα. Και σαμαράκια μου έχουν βάλει ρε φίλε, θα τρελαθώ δηλαδή, έτσι. Μην πάμε πάνω από 100 ας πούμε. Bonjour, il est beau, il est beau. Ok. This. Πέρνα Γερμανέ, άντε, πέρνα να πούμε, με έχει κάνει. Πέρνα. Πέρνα να πούμε 2 ώρες. Σε έχω από πίσω μου να πούμε και φύγε. Σιγά σιγά εδώ γιατί μου είχε στείλει και καινούργια ανάρτηση ο Κύρου στο scooter shop και θα με διαολοστείλει άμα του παραγγείλω κι άλλη. Όχι παιδιά, ο δρόμος είναι καλός, είναι βατός. Είναι βατός ο δρόμος. Πιστεύω. Εδώ βγαίνει το GS το 800 ρε παιδιά, εδώ βγαίνει το XT το 125 και δεν θα βγει η Βέσπα. Απανταχού Βεσπάκι δεν σορμάτε, μη μασάτε μία παιδιά, μην ακούτε τίποτα. Όλα γίνονται. Τον παππού, το Γάλλο να φύγει μπροστά. Είναι επικίνδυνος ρε φίλε, σηκώνεται όλη την ώρα όρθιος να πούμε λες και πάει στο Παρίσι Ντακάρ και εντωμεταξύ έχει κολλήσει 7 φορές. Εδώ τα πιτσιρίκια δες τώρα, είναι έτοιμα να με λιθοβολήσουνε. Το βλέπω! Το βλέπω! Αμάν! Σάκη! Τι ντε μοτο... Πώς να περάσω από εδώ. Πλάκα με κάνετε. Τι τραβάς Βεσπάκι, καημένο και δεν με κράζεις. Άντε. Τους έκαψες ρε μαλάκα. Τους έκαψες. Τους έκαψες πάλι. Την γάμο και τα καλώδια. Πού είστε ρε μαλάκες. Μαλάκα. Μαλάκα.
Σηκωθήκατε, You left me. No, I was waiting in this village. You are not in the...